Πρώτα απ' όλα, ό,τι έχει γίνει για το δεύτερο κύμα δεν είναι ότι έχει περάσει, γιατί υπάρχουν ακόμα, γνωρίζετε ότι στα νοσοκομεία της Θεσσαλονίκης ακόμα υπάρχουν ασθενείς οι οποίοι είναι διασωληνωμένοι σε μονάδες COVID. Βέβαια, εννοείται ότι ο αριθμός έχει πέσει πάρα πολύ των νοσηλευόμενων και των εισαγωγών που γίνεται τώρα. Αλλά βέβαια εδώ μην ξεχνάμε ότι όλοι μιλάνε για το τρίτο κύμα. Και βέβαια μέσα σε όλη αυτή την ιστορία μπαίνει και το θέμα των εμβολιασμών. Που μπορούμε να πούμε και νομίζω ότι πλέον πια θα το έχουν καταλάβει περισσότεροι, ότι η κυβέρνηση έβγαλε τον εμβολιασμό και τον πρόβαλε πάρα πολύ, έτσι ώστε πίσω από όλη αυτή την ιστορία να κρύψει πραγματικά τις εγκληματικές ευθύνες που έχει. Και αυτό είναι στην κυριολεξία εγκληματικές ευθύνες. Και από την άλλη, προσπαθώντας επικοινωνιακά με τον εμβολιασμό να δώσει τάχα μία νότα αισιοδοξίας, κάνει επίσης ένα άλλο τραγικό λάθος, ότι χωρίς να υπάρχει ενημέρωση πραγματικά στον πληθυσμό τι γίνεται με το εμβόλιο, σε τι σε καλύπτει το εμβόλιο, και αυτό δεν μιλάμε τώρα μόνο για Ελλάδα, αλλά γενικά σύνολο της Ευρωπαϊκής Ένωσης, τελικά βλέπουμε ότι ουσιαστικά με αυτή την ιστορία ίσως γυρίσει και μπούμεραγκ από την άποψη ότι πάρα πολλοί κόσμος πιστεύει ότι με τον εμβολιασμό έχει λυθεί το πρόβλημα της πανδημίας. Mm-hmm. Ο εμβολιασμός θα πρέπει, όπως είχαν ανακοινώσει στην αρχή για 1.148 εμβολιαστικά κέντρα, που εδώ λίγο να τονίσουμε ότι όταν εννοούν εμβολιαστικά κέντρα, εννοούν μία αίθουσα, μία καρέκλα, ένας γιατρός και μία νοσηλεύτρια, αυτό θεωρείται εμβολιαστικό κέντρο. Ό,τι σε ένα, παραδείγματος χάρη, κέντρο υγείας, όταν λένε ότι θα λειτουργούν 4 εμβολιαστικά κέντρα, σημαίνει ότι απλά θα υπάρχουν 2 αίθουσες το πρωί και 2 αίθουσες το απόγευμα. Από την άλλη μπαίνει η ιστορία ότι πραγματικά η πρωτοβάθμια φροντίδα υγείας και με την προηγούμενη κυβέρνηση, γιατί αυτό δεν πρέπει να το ξεχνάμε, ότι τα κέντρα υγείας και συνολικά αυτά που είχαν δημιουργηθεί, τα τόμικα, και δεν λειτουργήσαν ποτέ, ούτε ο θεσμός του οικογενειακού γιατρού, και τώρα έρχεται η νυν κυβέρνηση να σου πει ότι θα πρέπει να γίνουν τα εμβόλια, τα οποία δεν υπάρχει πρωτοβάθμια φροντίδα υγείας, δεν υπάρχει πραγματικά προετοιμασία και όλο το βάρος πάλι θα το επομιστούν τα νοσοκομεία. Και δεν έχει να κάνει το ποιος θα επομιστεί το βάρος, έχει να κάνει αν πρέπει τα εμβόλια να γίνονται σε νοσοκομεία, όταν κιόλας τα εξωτερικά ιατρεία των νοσοκομείων έχουν κλείσει σχεδόν ένα χρόνο και άνθρωποι με ασθένειες οι οποίοι παρακολουθούνταν σε δομές νοσοκομιακές, πλέον είναι απ' έξω και δεν ξέρουμε τι γίνεται με όλους αυτούς. Mm-hmm. Τώρα, και βέβαια μπαίνει επίσης ένα πρόβλημα, ότι ο αριθμός των εμβολίων, από ό,τι έχουν πει, δεν φτάνει να εμβολιαστεί όλος ο πληθυσμός, γιατί έρχονται πολλοί, ειδικά κιόλας με το εμβόλιο της Pfizer που γίνεται εδώ, υπάρχει και αυτή η ιδιαιτερότητα με την ψήξη και όλα αυτά. Και ο ίδιος ο Παγκόσμιος Οργανισμός Υγείας είπε ότι οι χώρες οι οποίες οικονομικά ήταν σε πιο δεινή κατάσταση από άλλες έχουν παραλάβει πολύ λιγότερα εμβόλια, άρα πολύ μικρό ποσοστό πληθυσμού θα εμβολιαστεί. Δηλαδή ακόμα και στο θέμα του εμβολιασμού είναι ταξικό το πρόβλημα. Και φαίνεται πάρα πολύ καθαρά με αυτή την πανδημία. Εξάλλου μας λένε ότι για να υπάρχει ανοσία του πληθυσμού θα πρέπει να εμβολιαστούν το 70% του πληθυσμού. Με τους ρυθμούς που πάνε, με τις καλύτερες συνθήκες, το να μην υπάρχουν όλα αυτά τα προβλήματα, θα χρειαστεί, λένε οι ειδικοί, πάνω από 2 χρόνια και. Ως τότε λοιπόν τι γίνεται με την πανδημία. Mm-hmm. Τώρα, αγωνιστικά απαντάνε οι υγειονομικοί για το επόμενο διάστημα πάντως. Λοιπόν, οι υγειονομικοί απαντάνε αγωνιστικά όχι μόνο το επόμενο διάστημα, νομίζω ότι απαντάνε. Μας έχουν δείξει τον δρόμο από την αρχή. Ναι. Ακριβώς. Λοιπόν, εξάλλου δεν τους έδωσαν και την πολυτέλεια να καθίσουν να ξεκουραστούν, γιατί πραγματικά πάντα υπήρχε λόγος και το να βγει στον δρόμο, και βέβαια δεν υπάρχει λόγος μόνο για τους υγειονομικούς, υπάρχει συνολικά, γιατί βλέπουμε πάρα πολύ καλά ότι η κυβέρνηση, ενώ εμάς μας λέει να κλειστούμε στο σπίτι μας, αυτοί
δεν έχουν κλειστεί καθόλου και ετοιμάζουν πάρα πολύ καλά τα νομοσχέδια που ουσιαστικά είναι καθαρά αντιλαϊκά μέτρα όλα αυτά που έρχονται, που απλά χρησιμοποιούν την πανδημία για να τα περάσουν. Οι υγειονομικοί λοιπόν το επόμενο διάστημα ξαναβρίσκονται στους δρόμους, πρώτον γιατί ό,τι αιτήματα είχαν προβληθεί τίποτα δεν έχει λυθεί. Παραδείγματος χάρη μιλούσαμε για θωράκιση του Δημοσίου Συστήματος Υγείας, πλέον τα ζείτε από κοντά, δεν έχει γίνει τίποτα. Μιλούσανε για μια σωστή πρωτοβάθμια φροντίδα υγείας, έτσι ώστε και πριν τον εμβολιασμό να μπορέσει να στηρίξει όλο τον πληθυσμό ο οποίος έπασχε από άλλες νόσους, όπου ούτε αυτό έχει γίνει. Και βέβαια τώρα είναι οι τελευταίες, θα έλεγα προκλητικότατες δηλώσεις του Υφυπουργού, του κυρίου Κοντοζαμάνη, που ουσιαστικά θα έλεγα ότι είναι και πολύ ειλικρινής αυτά που είπε, ότι ξέρετε, δεν φταίμε εμείς, φταίνει η υγειονομική για όσα έγιναν για τους θανάτους εκτός ΜΕΘ. Και κάπου ίσως η υγειονομική το περιμέναμε ότι θα γυρίσει εκεί η ιστορία, γιατί ξέρετε, είναι πάρα πολύ εύκολο όταν βλέπεις ότι πλέον η πολιτική σου έχει οδηγήσει σε αδιέξοδο και ουσιαστικά υπάρχουν εγκληματικά λάθη που εδώ, γιατί λέμε εγκληματικά, γιατί από πίσω είναι ανθρώπινες ζωές, πάρα πολύ καλά μπορείς όλο αυτό να το στρέψεις απέναντι στους ανθρώπους στους οποίους μπορείς και χειρίζεσαι, στους υγειονομικούς, στα νοσοκομεία, ότι φταίνει υγειονομικοί που δεν μπήκανε άνθρωποι στη ΜΕΘ. Λοιπόν, αυτό λοιπόν κάνει τώρα και έκαναν και το Υπουργείο Υγείας. Mm-hmm. Το επόμενο διάστημα οι υγειονομικοί βρίσκονται όχι μόνο για τις δηλώσεις του Υφυπουργού, αλλά συνολικά για το τι γίνεται για το σύστημα υγείας, γιατί πλέον το προσωπικό είναι στα όρια του. Ό,τι προσωπικό έχει έρθει είναι πραγματικά επικουρική, οι οποίοι πάρα πολύ, ειδικά σε ιατρικό προσωπικό, και αυτό το λένε οι ίδιοι διοικούντες, ότι τους είπανε να γίνουν προσλήψεις, αλλά δεν δέχονται, γιατί ο άλλος σου λέει δεν θα έρθω εγώ για ένα χρόνο και μετά θα φύγω, γιατί είναι με συμβάσεις ενός έτους. Και βέβαια ότι συνεχίζουμε πραγματικά σε έναν εχθρό, ο οποίος πια δεν είναι αόρατος, είναι πάρα πολύ ορατός, ξέρουμε γιατί υπάρχει, υπάρχουν όπλα τα οποία μπορούμε να τον αντιμετωπίσουμε, αλλά βέβαια όλες οι κυβερνήσεις και έχουνε, και πλέον έχει αποδειχθεί περίτρανα πια αυτό, όχι μόνο στην Ελλάδα, σε όλη την Ευρωπαϊκή Ένωση, ότι όλα αυτά δεν γίνονται γιατί απλά η υγεία είναι κόστος. Και αυτή είναι η αντιμετώπιση αυτού του συστήματος. Mm-hmm. Άρα ένας από τους πρώτους σταθμούς σας είναι 20 του μήνα. Ένας πρώτος σταθμός είναι 20 του μήνα, mm-hmm. όπου προς το παρόν και έχει αποφασίσει η Ένωση Νοσοκομειακών Γιατρών Θεσσαλονίκης για μια συμβολική κινητοποίηση και παράσταση διαμαρτυρίας στην ΥΠΕ, όπου ήδη έχουν ξεκινήσει πάρα πολλά νοσοκομεία, σωματεία, έχουν πάρει αποφάσεις. Ναι, βλέπω ήδη το Ιπποκράτειο, το Παπαγεωργείου. Και το ΑΧΕΠΑ πήρε. Και βέβαια νομίζω ότι τον επόμενο γίνονται ήδη σήμερα ΔΣ και στα υπόλοιπα. Και βέβαια αυτό που πάνε είπαν και λένε όλοι, ότι διακλιμάκωση όλων αυτών των αγωνιστικών έτσι, κινητοποιήσεων με απεργία, τα οποία θα πρέπει βέβαια εδώ να αποφασιστεί από τις ομοσπονδίες και συνολικά από το εργατικό κίνημα και από την ΑΔΔ. Λοιπόν, κυρία Μπακερλή, να ευχαριστήσουμε πολύ. Είναι κρίσιμο. Η υγειονομική μας έχετε δείξει πολύ καλά τον δρόμο του αγώνα, θέτοντας και τα συγκεκριμένα επιτακτικά αιτήματα που πρέπει να υλοποιηθούν, αν θέλουμε να προστατεύσουμε τη ζωή μας. Και τη δική σας και τη δική μας. Να είστε. Ναι, πείτε μας. Ναι, να σας πω κάτι. Δεν είναι πια θέμα υγειονομικών μόνο. Είναι θέμα όλου του λαού. Γιατί αυτό που περνάμε, αυτό που ζούμε μέσα στα νοσοκομεία, είτε είμαι εργαζόμενη, είτε είμαι αυτή η οποία θα πάω για να ζητήσω παροχή υγείας, δεν έχει να κάνει με το αν είμαι υγειονομικός. Και ίσως άμα μπορώ να σας πω ότι ίσως ένα πάρα πολύ κάτι αισιόδοξο και μη σας φανεί γελίο, είναι ότι νομίζω ότι μπορούν πια κάποιοι να καταλάβουν τι σημαίνει σύστημα που ζούμε. Τι σημαίνει όταν αυτά τα συστήματα, τα περίφημα συστήματα, όπως λέγαν Γερμανίας, Αγγλίας, τα οποία έχουν καταρρεύσει, δεν ήταν τίποτα άλλο από το ότι πραγματικά κρατιόντουσαν
γιατί έπρεπε και δεν είχε βρεθεί, δεν είχε υπάρξει αυτή η πανδημία, στην οποία κανονικά θα έπρεπε το 2021 με την επιστήμη, με τα άλματα που έχουν γίνει, και αυτό έχει δείξει το εμβόλιο στο πόσο γρήγορα πλέον βγήκε, θα έπρεπε κανονικά να υπάρχουν γερά συστήματα υγείας, αλλά βέβαια ο αξεπέραστος ιός που είναι και ο καπιταλισμός ξέρει πάρα πολύ καλά και δείχνει το δρόμο, και γι' αυτό και συνεχίζονται όλα έτσι όπως συνεχίζονται. Ακριβώς. Νομίζω ότι αποκαλύφθηκε πλήρως στα μάτια όλων. Άννα, νομίζω ότι δεν πρέπει να υπάρχουν αυταπάτες. Εκτός υπάρχουν αυταπάτες αυτούς οι οποίοι σκόπιμα βάζουν και έχουν αυταπάτες. Mm-hmm. Λοιπόν, να ευχαριστήσουμε πολύ. Καλή συνέχεια. Να είστε καλά. Ευχαριστώ πολύ.